Καλησπέρα παιδιά, είμαι η Εύη Χρήστου, είμαι μαθηματικός και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ σημαντικό θέμα, την παραγοντοποίηση. Πάμε στο πρώτο μας παράδειγμα. Εδώ παιδιά έχουμε τρεις όρους, οι αριθμοί 12, 30, 6, τι κοινό διαιρέτη έχουν? Φυσικά το 2, το 3, αλλά θέλω να τους ξεζουμίσω, δηλαδή να πάρω τον μεγαλύτερο κοινό διαιρέτη τους, για να έχω βγάλει μπροστά το μεγαλύτερο πράγμα κοινό που έχουν. Το 12, το 30 και το 6 έχουν κοινό διαιρέτη 6, το μεγαλύτερο. Άρα λοιπόν, 6 από τα νουμεράκια μας. Πάμε στα χ μας. Τι υπάρχει παντού, το χ τετράγωνο, το χ ή το χ τετράγωνο? Προφανώς το χ υπάρχει μέσα σε όλα. Άρα το χ θα βγάλω κοινό. Και από τα ψ παρατηρώ ότι το ψ είναι μέσα σε όλα. Διότι εδώ παιδιά δεν υπάρχει ψ τετράγωνο. Και από τον πρώτο όρο τι έχει περισσέψει? Έχω βγάλει το 6, επί πόσο μου κάνει 12? Επί 2. Χ, επί πόσο μου κάνει χ τετράγωνο? Επί χ. Και το ψ το έχω πάρει εξ ολοκλήρου, άρα πηγαίνω στον επόμενο όρο. 6 επί πόσο μου κάνει 30? Επί 5. Και το χ το έχω πάρει, από το ψ τετράγωνο έχω πάρει το ψ, άρα περισσεύει ένα ψ, συν, πάμε στον τρίτο όρο, έχουμε πάρει το 6, έχουμε πάρει το χ και το ψ, άρα περισσεύει το χ και το ψ μία φορά. Β παράδειγμα, δύο όρους, λίγο πιο περίεργα γραμμένους και παρατηρούμε ότι δεν έχουν εκείνη την παρένθεση. Γιατί παιδιά, είναι αντίθετα τα πρόσημα, έχω συν ω πλην ω, συν χ πλην χ. Άρα λοιπόν θα κάνω ένα κολπάκι, θα βγάλω από εδώ ένα μείον, θα το πάω μπροστά από όλο τον όρο και θα αλλάξω τα πρόσημα. Δηλαδή από πλην ω θα γίνει ω, από συν χ θα γίνει μείον χ. Και τώρα παιδιά, τι κοινό έχουν? Την παρένθεση. Ω μείον χ λοιπόν κοινός παράγοντας και περισσεύει το α μείον 3β. Επόμενο, εδώ παρατηρώ ότι δεν μου αρέσει όπως είναι γραμμένο, άρα πάω να δημιουργήσω κοινό παράγοντα. Από αυτά τα δύο βγάζω ένα μείον απ' έξω, στην παρένθεση θα έχω χ και αφού πήρα το μείον θα έχω μείον 1. Άρα δημιούργησα ακριβώς την ίδια ποσότητα. Οπότε μεταξύ τους κοινός παράγοντας είναι το χ-1. Και περισσεύει από εδώ το 4χ και από εδώ το μείον 1. Τώρα παιδιά δεν έχω πουθενά κάτι εντελώς κοινό και στους 4 όρους, άρα λοιπόν θα κάνω ομαδούλες. Το αβ ταιριάζει και με τα δυο, επιλέγω τυχαία τα δύο πρώτα και τα δύο δεύτερα. Το α από τους πρώτους δύο και μένει β πλην 3. Από εδώ θα βγάλω κοινό το μείον 3 και θα μείνει από εδώ το β και από εδώ το μείον 3. Τώρα παιδιά, δύο όροι με κοινό παράγοντα την παρένθεση πλέον και περισσεύει α μείον 3. Η επόμενη μέθοδος παιδιά είναι με μία ταυτότητα σημαντική, τη διαφορά τετραγώνων. Και πάμε να τη θυμηθούμε. Θα έχω τετραγωνάκι μείον τετραγωνάκι και θα σπάει σε δύο παρενθέσεις όπου η μία έχει πλην και η άλλη έχει συν. Άρα το πρώτο μου task είναι να αποτετραγωνίσω τα πάντα. Και λέω λοιπόν η πρώτη μου θα έχει χ μείον 3 και η δεύτερη μου παρένθεση χ συν 3. Το πρώτο παράδειγμα ήταν απλό. Πάμε στο δεύτερο. Είναι αποτετραγωνισμένο? Όχι. Θα πρέπει να εμφανίσω το τετράγωνο του πρώτου όρου. Δηλαδή, το 4 αν αποτετραγωνιστεί γίνεται 2, β και όλο στο τετράγωνο. Μείον, ο άλλος μου όρος είναι έτοιμος. Και τώρα, ποιο είναι το α μας? Αυτό εδώ. Ποιο είναι το β μας? Αυτό. Και τώρα, τι μου λέει η ταυτότητα? Α μείον β. Παίρνω το α μου
Μείον, παίρνω το β μου, χωρίς φυσικά τα τετράγωνα. Επί αγγείλη, παίρνω το α μου, ό,τι μου λέει η ταυτότητα, συν το β μου, δηλαδή το χ-1. Και τι κάνω τώρα, παιδιά? Βάζω το πρόσημο μέσα και αλλάζουν 2β συν χ πλην 1. Και καθαρίσαμε. Ο επόμενος τρόπος μου, παιδιά, είναι μέσω αυτών εδώ των ταυτοτήτων. Τη μία θα έχω συν, την άλλη θα έχω πλην. Δεν έχει σημασία, απλά αλλάζει το πρόσημο του 2αβ. Όπως είχαμε δει σε βιντεάκι προηγούμενο με ταυτότητες. Και πάμε στο πρώτο παράδειγμα. Σε πρώτη φάση, παιδιά, το φτιάχνω. Προσπαθώ να το παρομοιάσω με αυτήν εδώ την ταυτότητα. Αποτετραγωνίζω λοιπόν τους όρους που μοιάζουν να αποτετραγωνίζονται. Εδώ είναι το μέγα μου και το 9. Και στη μέση θα πρέπει να δημιουργήσω αυτήν εδώ τη μορφή. Δηλαδή, σπάω το 6 σε 2 επί ό,τι περισσέψει. Τι περισσεύει? 3 ωμέγα. Και λέω τώρα, αυτό εδώ είναι η ταυτότητα. Ωμέγα συν 3 και όλο στο τετράγωνο, διότι και στη μέση τι έχει? Έχει το 2 του τύπου, το α μου, οκ, το β μου, οκ. Δεν έχει σημασία ποιο είναι το α και ποιο είναι το β και δεν περισσεύει και τίποτα άλλο. Άρα αφομοιώνεται εξ ολοκλήρου από αυτόν τον τύπο. Πάμε να κάνουμε πάλι το ίδιο. Αποτετραγωνίζουμε αυτό που ψηλιαζόμαστε, ότι θα είναι το α μας. Εγώ ψηλιάζομαι ότι αυτό θα είναι το β μου, άρα πάω να το αποτετραγωνίσω και αυτό. Και σπάω το 6 τετράγωνο σε ό,τι θέλει ο τύπος μου, δηλαδή 2 επί ό,τι περισσέψει. Τι περισσεύει? 3 τετράγωνο. Ναι, αλλά μόνο το α εμφανίστηκε. Και ποιο είναι το πρόβλημα? Το β μας είναι το 1, βάζω 1 επί 1 που δεν χαλάει το αποτέλεσμα και τώρα έχω δημιουργήσει ακριβώς την ταυτότητά μου. Το α μου είναι το 3 τετράγωνο και το β μου είναι το 1. Τελευταίο παράδειγμα, λειτουργώ ομοίως. Πάω το 10αβ σε 2, 5α. Έχω πάρει ήδη το 2 ή 5, 10α, άρα μου περισσεύει το β. Και το τελευταίο μου είναι έτοιμο. Το α μου, τώρα παιδιά, είναι η ταυτότητα με το μείον, όπου το μείον μεταφέρεται στο κέντρο και από όπου το καταλαβαίνω από εδώ. Και το β μου είναι όντως εδώ το β και τελειώσαμε. Το επόμενο μας θέμα, παιδιά, είναι η παραγοντοποίηση όταν κάτι έχει αυτή τη μορφή. Θα προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε κάτι στην τρίτη συν κάτι στην τρίτη ή πλην. Αυτό το κάτι μου εδώ είναι το 3. 3, 3, 9, επί 3, 27. Και σπάει σε δύο παρενθεσούλες, μια μικρή και μια μεγάλη, όπου η πρώτη έχει τις βάσεις μου, όπως τις βλέπω, χωρίς τις δυνάμεις. Και η δεύτερη, η πρώτη μου βάση πέφτει έναν βαθμό και υψώνεται στο τετράγωνο. Και η τελευταία μου κάνει πάλι το ίδιο στο τετράγωνο. Και στη μέση, παιδιά, μπαίνει το γινόμενο των δύο βάσεων, χωρίς τις δυνάμεις, δηλαδή 3χ. Πάμε τώρα στα πρόσημα. Το πρόσημο της πρώτης παρένθεσης ακολουθεί πάντα το πρόσημο αυτό. Το α και το β μου στο τετράγωνο πάντα συν, οπότε εδώ θα μπει ένα συν. Και στη μέση μπαίνει το αντίθετο πρόσημο από ό,τι εδώ. Και τέλος, το μόνο που έχω τώρα να κάνω είναι την πράξη εδώ. Και τελειώσαμε. Και πάμε στο επόμενο, το χειριζόμαστε ομοίως. Είναι το 2χ και όλο εις την τρίτη, μείον 1 εις την τρίτη. Και λοιπόν, μια μικρή παρένθεση και μια μεγάλη. Παίρνω τις βάσεις μου χωρίς δυνάμεις. Και στην επόμενη πέφτω έναν βαθμό, δηλαδή γίνεται 2χ και όλο στο τετράγωνο. Στη μέση πολλαπλασιάζω τις ποσότητες, δηλαδή 2χ επί 1 και το τελευταίο μου πάλι στο τετράγωνο. Πάμε στα πρόσημα. Το πρώτο πρόσημο ακολουθεί καρμπονάτα το ίδιο το πρόσημο της ταυτότητας. Εδώ στη μέση μπαίνει το ανάποδο πρόσημο συν
Και όπως είπαμε, το α και το β έχει πάντα πρόσημο συν. Και κάπου εδώ, παιδιά, τελειώσαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν και απόψε εδώ. Αγαπημένο θέμα η παραγοντοποίηση και πολύ σημαντικό. Και πάμε να κλείσουμε με ένα πάρα πολύ ωραίο ρητό.